Γεροβικέντιε. Βέβαια κοιμάμαι. Κάνω και τίποτα άλλο. Καιρός του ποιήσε, πάτερ μου. Καιρός του ποιήσε. Κοίτα, το τσουβάλι μου σχεδόν άδειο είναι. Και τι θα δώσω εγώ στους φτωχούς, Και τι λόγο θα δώσουμε όλοι μας στον Κύριο. Ο έχων δύο χιτώνας, είπε ο Κύριος Λέος στους αδερφούς. Ο έχων δύο χιτώνας, δώσε μου ένα ράσο να δώσω σε κανένα γεροντάκι που δεν έχει. Και τι μου λέει κάποιος, εγώ έχω 3 ράσα, οπότε δεν πιάνομαι. Ναι. Κι εγώ γέλασα, αλλά μετά έκλαψα. Θες να μου το γεμίσεις μέχρι να κοιμηθώ κι εγώ λίγο? Με τι θες να στο γεμίσω? Αδιάβροχο έχεις? Έχω. Φακό έχεις? Έχω. Λαμπάδες έχεις? Έχω. Λάδι για τα καντήλια έχεις? Έχω και λάδι. Κανά περισεβούμενο καντήλι έχεις? Έχω και περισεβούμενο. 500 δραχμές έχεις? Έχω 1300. Ωραία. Βάλ τα όλα μέσα και Θεός συγχωρέσει σου. Ο Θεός να σε ευλογεί, Γεροβικέντιε, που μας ξελαφρώνεις από τα περιτά. Όχι τα περιτά. Από τα χρήσιμα σε ξελαφρώνω, πάτερ μου. Άμα μου δίνες τα περιτά, τι κάναμε? Να είσαι ευλογημένος. Να είσαι ευλογημένος. Άντε. Πάω να στα φέρω. Άντε. Τα θυμάσαι? Ναι, ευλογημένε. Ωραία. Όταν μου τα δώσεις θα τα ξεχάσεις. Και εσύ να ξεχάσεις ό,τι στα έδωσα.